Πάμε στην Κέρκυρα, γιατί εκεί υπάρχουν καταγγελίες για πρόβλημα με λίμματα. Και τώρα θα πάμε στην φημισμένη περιοχή Κανόνη, όπως λέγεται εκεί, της Κέρκυρας. Αλλά έρχονται πληροφορίες ότι κάτοικοι και επισκέπτες και τουρίστες κάνουν μπάνιο σε θάλασσα που έχει πολύ έντονη δυσοσμία. Οπότε θα μάθουμε τώρα από τη Μαρίνα Μοσχάτ για ποιο λόγο υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Να μάθουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Έλα, Μαρίνα. Ναι, καλό μεσημέρι από την Κέρκυρα. Να πούμε ότι είμαστε σε ένα από τα ωραιότερα σημεία στο νησί. Είναι αυτό που λέμε το σήμα κατά τεθέν της Κέρκυρας. Μπορείτε να δείτε και πίσω μας. Είναι το Ποντικονήσι, είναι η Βλαχέρινα. Είναι τα σημεία τα πλέον αναγνωρίσιμα και τα πλέον φωτογραφημένα από πλευράς των τουριστών, οι οποίοι θα περάσουν οπωσδήποτε από την Κέρκυρα. Όποιος πατήσει το πόδι του στην Κέρκυρα θα περάσει πάντα από το Ποντικονήσι, θα περάσει από τη Βλαχέρινα, θα περάσει από το Κανόνι, να απολαύσει αυτό το θέαμα που βλέπετε. Είναι εξαιρετικής πραγματικά ομορφιάς. Πάρα πολλοί κόσμος έρχεται με τα λεωφορεία, με τα δικά του μέσα, να απολαύσει και να θαυμάσει αυτό το ιδιαίτερο κάλος της περιοχής. Έχουμε και τη λιμνοθάλασσα Χαλικιόπουλου που βρίσκεται από την άλλη πλευρά, ακριβώς από την απέναντι πλευρά της Βλαχέρενας. Ένα επίσης ιδιαίτερο φυσικού κάλους σημείο που είναι ενταγμένο στο πρόγραμμα Natura 2000. Πέρα λοιπόν από αυτή την ομορφιά που απολαμβάνουν οι τουρίστες, υπάρχει και μια δυσοσμία, υπάρχουν και τα λίμματα τα οποία βγαίνουν δεξιά και αριστερά της πεζογέφυρας. Υπάρχει μια πεζογέφυρα που συνδέει εδώ το Κανόνι με το πέραμα και την οποία διανύουν οι τουρίστες. Είναι ένας πολύ ωραίος περίπατος δηλαδή. Δεξιά λοιπόν και αριστερά της γέφυρας έχουμε 5 αγωγούς οι οποίοι βγάζουν λίμματα. Σε αυτό το σημείο δεν κάνεις μπάνιο. Όχι, ούτε στη Λιμνοθάλασσα, ούτε σε αυτό ακριβώς το σημείο που βγαίνουν τα λίμματα. Κάνεις μπάνιο βέβαια λίγο παραπέρα. Υπάρχουν και καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, υπάρχουν και οι βαρκάριδες που κάνουν τα δρομολόγια από τη Βλαχέρινα στο Ποντικονήσι. Υπάρχει πάρα πολλής κόσμος που δραστηριοποιείται και υπάρχει πάρα πολλής κόσμος που επισκέπτεται και το σημείο και έρχεται αντιμέτωπο ξαφνικά με σωλήνες οι οποίοι βγάζουν λίμματα. Ό,τι βγάζουν. Και έχουμε μαζί μας τον πρόεδρο του Συλλόγου του Πολιτιστικού και Εξοραϊστικού και Περιβαλλοντικού Συλλόγου που προστατεύει τη λιμνοθάλασσα Χαλικιόπουλου. Και θα το ξαναπώ, είναι στο πρόγραμμα Natura 2000. Έχουμε και προσγείωση την ώρα, οπότε θα έχουμε όλα. Είναι το σημείο που απογειώνονται και προσγειώνονται τα αεροσκάφη. Συγγνώμη για αυτό το θόρυβο, δεν μπορούμε να τον αποφύγουμε δυστυχώς στο συγκεκριμένο σημείο που είμαστε. Λοιπόν, είναι ο κύριος Λαβράνος μαζί μας, ο πρόεδρος του Συλλόγου. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, θα μας πει περισσότερα. Είναι μια κατάσταση η οποία φέρνει σε πολύ δύσκολη θέση και τους κατοίκους της περιοχής και εσάς όσον αφορά τη Λιμνοθάλασσα και τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε όλη αυτή την κατάσταση. Καταρχάς, κυρία Μοσχάτ, να σας ευχαριστήσω που μας κάνατε τη τιμή να προβάλλουμε τα προβλήματά μας σε πανελλήνια έκταση. Είμαστε στη Λιμνοθάλασσα Χαλικιόπουλου, στο αρχαίο λαϊκό λιμάνι. Είναι το, αν μου επιτρέπετε μόνο μια εισαγωγή, είναι ένα λιμάνι αρχαίο. Εδώ βρισκόταν 120 τριήρης. Είναι το τρίτο μεγαλύτερο στην αρχαιότητα λιμάνι της Ελλάδος, με ναούς προγενέστερους του Παρθενώνα, όπως ο ναός της Αρτέμιδος που βρίσκεται δίπλα μας. Και βρισκόμαστε στην άτυχη αυτή η χρονική στιγμή, τα τελευταία 30-40 χρόνια, ο υδροβιότοπος, προστατευόμενος υδροβιότοπος από την Natura 2000, αλλά και σαν τοπίο ιδιαίτερου φυσικού κάλους και σε άλλες μορφές προστατεύεται από συνθήκες ευρωπαϊκές. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε στην ακτογραμμή της Λιμνοθάλασσας να υπάρχει ένα συνεχές περιβαλλοντολογικό έγκλημα. Ένα περιβαλλοντολογικό έγκλημα που έχει μια συνέχεια. Ένα περιβαλλοντολογικό έγκλημα που δεν σταματάει. Πρόεδρε, αυτό είναι δηλαδή κάτι μόνιμο. Ή τώρα τελευταία άρχισε να εμφανίζεται το ζήτημα με τα λίμματα? Δυστυχώς δεν είναι τώρα τελευταία. Έχει πάρει μια έκθεση τώρα τελευταία γιατί έχει γίνει το κακό, έχει φτάσει στο προχώρητο. Βλέπουμε από όλη την ακτογραμμή να δραστηριοποιούνται επιχειρήσεις
βιοτεχνία μπετού, να έχει καταπατήσει πάνω από 50 με 100 στρέμματα δημόσιας γης, στην προστατευόμενη περιοχή να χτίζονται αυθαίρετες κατοικίες και να πετάνε τα λίματά τους μέσα στη λιμνοθάλασσα. Παρακάτω βλέπουμε διαλυτήριο αυτοκινήτων, ένα τεράστιο παράνομο διαλυτήριο αυτοκινήτων να αποχετεύει όλα τα τοξικά υγρά μέσα στη λιμνοθάλασσα. Και τώρα, εδώ δίπλα, μέσα στο εμβληματικό Ποντικονήσι, βλέπουμε τους αγωγούς από επιχειρήσεις να καταλήγουν τα λίματα και αυτά δίπλα στη θάλασσα και στη λιμνοθάλασσα. Για μας είναι μια κατάσταση η οποία δεν τιμάει κανένα. Τώρα δεν ξέρουμε βέβαια κατά πόσο είναι παράνομες όλες αυτές οι επιχειρήσεις που αναφέρετε κι εσείς. Και μιλάμε πάντα για το σήμα κατατεθέν της Κέρκυρας, έτσι. Δεν μιλάμε για οποιοδήποτε σημείο. Που σε οποιοδήποτε σημείο και να συνέβαινε θα ήταν τραγικό. Δηλαδή οι αρμόδιες αρχές δεν πρέπει να πάρουν κάποια μέτρα αν ισχύουν όλα αυτά που λέτε? Έχουν ενημερωθεί οι αρμόδιες αρχές, θα μας πει και ο Πρόεδρος τι έχουν κάνει, και το Λιμεναρχείο και ο Δήμος έχουν ήδη ενημερωθεί, καθώς και οι αρμόδιες υπηρεσίες της Περιφέρειας. Έχουν κάποιες ενέργειες, θα μας τις πει τώρα ο Πρόεδρος. Κοιτάξτε, πέρα του τοπικού γεγονότος, από αυτή τη στιγμή το Κεντρικό Λιμεναρχείο της Κέρκυρας κάνει συνεχόμενες ενέργειες εντοπισμού με υγρά τα οποία ρίχνει στις δεξαμενές των επιχειρήσεων που βρίσκονται σε αυτό το σημείο, μόνο σε αυτό το σημείο, όχι σε άλλα σημεία, για να εντοπιστεί. Με τη συνεργασία της ΔΙΑΚ του Δήμου, με τη συνεργασία της Περιφέρειας και του Τμήματος Περιβάλλοντος της Περιφέρειας και άλλες υπηρεσίες, είναι σε ένα διαρκή αγώνα να εντοπίσουν από πού προέρχεται. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι δύσκολος ο εντοπισμός, γιατί έχουν και αυτοί διάφορα τεχνάσματα για να αποκρύπτουν το από πού έρχονται οι σωλήνες και να τους σφραγίζουν και να τους ανοίγουν όταν θέλουν, θα προχωρήσουν, από ό,τι τουλάχιστον λέγεται, να γίνει εσκαφή, να βρεθούν και να τσιμενταριστούν οι σωλήνες, ώστε να, στο τοπικό σημείο να αποκλειστεί αυτό το φαινόμενο της περιβαλλοντικής μόλυνσης. Να σταματήσει οποιαδήποτε δηλαδή έξοδος προς τη θάλασσα. Ναι, έχω ενημέρωση. Ο λιμενάρχης της Κέρκυρας, μπορώ να πω, που κάνει συνεχόμενες προσπάθειες. Είναι 4 μέρες που έχει δραστηριοποιήσει όλες τις αρχές. Έχει μιλήσει με την εισαγγελία της Κέρκυρας. Δεν μπορώ να το πω, αλλά από ό,τι κατάλαβα έχει το πράσινο φως, να το πω έτσι, να κάνει οποιαδήποτε ενέργεια χρειάζεται για να το σταματήσει σε αυτό το σημείο. Ελπίζουμε πως αυτό θα είναι μια αρχή για να αντιμετωπιστεί το περιβαλλοντολογικό έγκλημα της προστατευόμενης περιοχής, μιας περιοχής που έχουμε την χαρά να έχουμε 160 είδη πτηνών, να έχουμε τη βίδρα λούτρα, ένα προστατευόμενο είδος που είναι ίσως από τις ελάχιστες περιοχές που έχει απομείνει στην Ελλάδα, να παραμείνει σαν ένας φάρος ο οποίος θα αφήσει κάτι στο νησί. Θα αφήσει ένα περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα και θα σταματήσει όλη αυτή η περιβαλλοντική καταστροφή. Και δεν πας στο κανόνι, είναι σαν να μην έχει σπάσει το νησί. Πρέπει να το προστατεύσουμε όπως και να έχει το μέρος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ωραία. Να πούμε ότι έχουν πάρει και δείγματα από τα νερά, από τα λίματα που βγαίνουν, το λιμεναρχείο. Έχουν πάρει δείγματα και αναμένεται εντός της προσεχής εβδομάδας να έχουμε και τα αποτελέσματα, που ίσως είναι ένα ακόμα όπλο στη φαρέτρα αυτής της προσπάθειας, οι οποίες γίνεται για την προστασία και της περιοχής της λιμνοθάλασσας, βέβαια, αλλά και του κανονιού εδώ στο Ποντικονήσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Δεν είναι πολύ ευχάριστο βέβαια αυτό, αλλά τουλάχιστον από ό,τι καταλάβαμε από τη συζήτηση αυτή που προηγήθηκε, γίνεται και η χνηλάτιση. Προσπαθούν με ειδικό τρόπο να εντοπίσουν την πηγή του κακού, ας το πούμε έτσι, για να το σταματήσουν οι αρμόδιοι.